νεκτάριον τιμήσομεν πιστή, ως εν Θεόν θεράποντα Χριστού. Αναβλύζει γαριάσεις παντόδα πας, της ευλαβώς τραβάς. Πρόσεχε το καντήλι. Δόξα Θεός εδοξάσαντι Χριστό, δόξα το σε χάσμαστος αντί, δόξα το ενεργούντι δια σου, πάσιν η άματα. Συλληβρίας των πόνων και γίνης των εφόρων, των εσχάτης χρόνης πανέντα, αρετής φίλων γνήσιων, νεκτάριον τιμήσομεν πιστή, ως εν Θεόν θεράποντα Χριστού. Λόγησον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ως αγαπητά τα σκηνώματα σου, Κύριε, των δυνάμεων, επιφορθεί και εκκλίνει η ψυχή μου στα σταυρά του Κυρίου. Η καρδία μου και η σάρξη μου καλιάσαν το επιβεβαιών ζώντα. Και γάς προφύων έβγαινε αυτόν οικία και τριγωνοσία εαυτής. Οθήσει τα νοσία εαυτής. Το θυσιαστήριο σου, Κύριε, των δυνάμεων, ο βασιλεύς του και ο Θεός μου. Μακάρι κατοικούνται το οίκο σου, εις τους αιώνας των αιώνων ανέσους είσαι. Μακάρι ως ανήρ, ως εν αντίληψης αυτό παρασού αναβάσεις εν την καρδία που διέθετο, εις την πειράδο των αυτοκραπημόμασης των λόγων ανέβητο. Και άρε βοηθείας δώσεων αυτών, πορεύσονται εκ δυνάμεως εις δύναμη, οφείλει το Θεός εκ των δυνάμεων. Κύριε ο Θεός των δυνάμεων, εις άκουσου της προσευχής μου, ενώντας ο Θεός Ιακώβου, υπερασπιστά ημών ο Θεός και επίπλωσεν το πρόσωπο του Χριστού σου. Ότι γκρίσουν ημέρα μία έντασε δε σου υπερχιλιάδες, εξαλεξάμιν παραληκτήστε το οίκο του Θεού μου, μάλλον και η γη σκηνώμηση αναπτωρών. Ότι έλεος και αλήθεια αγαπά Κύριος, ο Θεός χάρη και δόξα δώσει Κύριος τους τελείς τα αγαθά της προηγούμενης στην Αγία. Κύριε ο Θεός των δυνάμεων, μακάριος άνθρωπος, ο ελπίζων επισέτε. Θεός Κύριος και επέφανες ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ομολογήστε το Κυρίου και επικαλείστε το όνομα του Άγιον αυτού. Θεός Κύριος και επεφανέν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Παρακυρίου έγινε το άχτη και στομαστή εν οφθαλμής ημών. Θεός Κύριος και επεφανέν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Πάντα τα έθνη κυκλωσάντη και το όνομα του Κυρίου ημινάμενος τους. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ως του άλλου στερεώματος την ευπρέπεια και την κάτωση απέδειξες ωραιότητα του Αγίου Συνόματος εις δόξη σου Κύριε, κρατέωσον αυτόν εις αιώνα αιώνος και πρόσεξε ημών τας εν αυτό απάρτως προσαγωμένας ιδεήσεις, πρεσβείες της Θεοτόκου και πάντων ζωή και Ανάσταση. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ψιληρίας των πόνων και ειρήνης των εφορών, των εσχάτης χρόνης φανέτα, αρετής φιλογνήσιων, νεκτάριον τιμήσομεν πιστή, ως εν Θεόν θεράποντα Χριστού, αναβλύζει χαριάσεις παντόδα πας, της ευλαβώς κραυγάζουσι, δόξα το σε δοξάσαντι Χριστό, δόξα το σε θαυμασώσαντι, δόξα το ενεργούντι διά σου, πάσιν η άματα. Δίκαια ήκε στους αιώνας των αιώνων, αμήν. Παναγία Θεότο και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατεύθυνον, και συγχώρηση των δεσμάτων ημών έτησε, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος
Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και Αγί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δύναμις. Δυνάμεις Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. προκείμενον του Αποστόλου 23ος Ψαλμός 60. Εις άκουσον ο Θεός της δεήσεώς μου, πρόσης την προσευχή μου, σου αρρυφήσω εν το συνοματί σου εις τους αιώνας, σκεπαστήσω με τη σχέπη των τερίγων σου. Πρόσχομαι. Βασιλειών Τρίτης στο ανάγνωσμα. Έστι Σολομών κατά πρόσωπο του θυσιαστηρίου Κυρίου ενώπιον πάσης Εκκλησίας Ισραήλ. Και διεπέδεσε τα σχήρας αυτού εις τον ουρανό και είπε: Κύριε ο Θεός Ισραήλ, ου και έστειλος η Θεός, εν το ουρανό άνω και επί της γης κάτω, ή ο ουρανός και ο ουρανός του ουρανού, ου καρκέσους ήσυ, πλην και ο οίκος ούτος, όν οκοδόμησεν το όνομα σου. Και επιβλέψει εκ την δεησή μου, Κύριε, ο Θεός Ισραήλ, ακούει της δεήσεως και της προσευχής, εις ο δούλος σου προσέρχεται ενώπιον σου, και προσέ σήμερα. Το είναι τους οφθαλμούς σου είναι αγμένους εις τον οίκον τούτον ημέρας και νυχτός. Εις τον τόπον τούτον ον είπας, έστε το όνομά μου εκεί, που εισακούει της προσευχής, εις προσέρχεται ο δούλος σου εις τον τόπον τούτον ημέρας και νυχτός. Και εισακούσει της δεήσεως του δούλου σου και του λαού σου Ισραήλ. Αν προσέρξονται εις τον τόπον τούτον, και εσύ εισακούσει εν τον τόπο εις κατοικήσεώς σου εν ουρανό, και ποιήσεις και ήλιος εσύ. Προκείμενον του Αποστόλου, ήχος δεύτερος, ψαλμός 27ος, εν εκκλησίες ευλογείται των Θεών, Κύριον Εκκλησιών Ισραήλ, από του ναού σου επί Ιερουσαλήμ Ιησούς η Βασιλείης δώρα, προς Εβραίους επιστολής Παύλου του ανάγνωσμα. Αδελφοί, είχεν η πρώτη σκηνή δικαιώματα λατρείας στο τεάκιον κοσμικών. Σκηνή γάρ κατασκευαστήσα η πρώτη, ενή η τελειχνία και η τράπεζα και η πρόθεση των άρτων, ή της λέγεται Άγια. Μετά το δεύτερο καταπέτασμα σκηνή λεγόμενη Άγια Αγίων, χρυσούν έκουσα θυμιατήριον και την γεγοντών της Διαθήκης περικεκαλυμμένη πάντοτε πλησίων, ενής τάβλος χρυσή έκουσα το μάνα, και η ράβδος άρων εκλαστήσασα και πλάκες της Διαθήκης, υπεράρονται αυτής χερουβήμ δόξης, κατασκιάζοντα το εργαστήριο, περιών που και στην ηλέγη κατά μέρος, τούτον δε ούτων κατασκευασμένων, κατασκευασμένων, εις με την πρώτη σκηνή διαβαντός, Ισίας ιερείς 43 επιτελούντες, εις δε την δευτερον άπαξ του ενιαυτού, μόνος ο αρχιερεύς, που χωρίς αίματος, ο προσπέριτρε αυτού και τον του λαού αγνοήματος. Ειρήνηση το αναγνωτή. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή, ακούσαμεν το Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα της σου εισχωράει δέσποτα. Έχουμε να μαθαίων Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο, ερθών ο Ιησούς εις τα μέρη της Αρίας της Φιλίππου, ρώντας μετάς αυτού λέγον, τι να με λέγουν οι άνθρωποι είναι των ιών του ανθρώπου, οι δε είπων, ημεν Ιωάννη τον βαπτιστήν, άλλοι δε Ηλίαν, έτεροι δε Ιερεμίαν, έναν των προφητών. Λέγει αυτής, εμείς δε τι να με λέγεται είναι, αποκριθείς δε Σίμων Πέτρος είπε, «Συ ο Χριστός ο Υιός του Θεού του ζώντος», και αποκριθείς ο Ιησούς είπε αυτού, «Μακάριος η Σίμων Βαριωνάν, ότι σας και έμαχο κακαλυψέσει, προπατήρ μου εν της ουρανής, καγώ δε συλλέγω, ότι σοι Πέτρος και επιτάφτη πέντε κομίσω την Εκκλησία, και πηλαιάω τα της χείσους συναυτής, και δώσωσι
τα σκήσεις αστολίας των ουρανών και ώραν δύσεις επί της γης, έστε λεγμένο εν της ουρανής, και εάν δύσεις επί της γης, έστε λεγμένο εν της ουρανής. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας του ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και του μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού, ισιών των εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Παϊσίου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου του εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της νήσου ταύτης, πάσης πόλεως και χώρας, και των πίστικων των εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του καταφυτίσε το είδατη τούτο, την καθαρτική της υπερουσίου τριάδους ενέργεια του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του έργου των χειρών ημών και των συνών των αδελφών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ριστήνε ημάς από πάσης της θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Της Παναγίας αχράντου περιευλογημένης εν δόξου, δεσποινής ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτόν και ανήλους, και πάσα τη ζωή ημών, Χριστόν το Θεό παραθόμεθα. Πολυδρεύεις η πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση, στον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματιν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα της σου. Ας κεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομεν, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ο Θεός ημών, ο αγιάσας τα λίθρα του Ιορδάνου, δια της σωτηριώδους και επιφανίας, αυτός και εμείς κατάπαψον την χάρη του Παναγίου σου Πνεύματος και ευλόγησον το ίδρο τούτο. Παναγιασμόν και τελείωση, σεβασμίου του οίκου σου, με τα θηρανήσια ταύτα και στερέωσον και συντηρήσον αυτών ασάλευτων και δοξασμένων εν σύ, μέχρι την τελείας των αιώνων, όταν γητός Ιησούς όλας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, δίκας της βασιλεύση κατά παρλάρων δωρούμενος και τους ορφυλάων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου, του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός και Πατήρ του Κύριου Ιησού Χριστού, ο όρθος και αιώνας, και καταφτάσουμε
πνεύματος της ψαλμός αυτού αναμενήσας ημίν εις των προπατών εκκλησίας των ειρηνής απογεγραμμένων ίσομων έλθα ήτος εορταζόντων και φωνή αγανιλάσεως. Αυτός φυγάλουν των παιδέσποτα ευήλεψον εφημός τους αναξίους δούλους σου, τους ταυτιζανείς και επιτελούντες σε βασιλείου ναού των δεσιμόνες περίπτωσης του Παπαδοπού. Η σύμβολον της αγιοτάτης σου εκκλησίας, του τέστη αυτού της σκήνων. Συγνώμος ημωρόπεν και ναό σου και μέγε πιστού σου, για Ιησού Χριστού Πατρός όνομα ονομάσε εξίωσας και τούτον στερέωσον των χίλιων αιώνων ασάλευτον και δεδοξενμένων εσύ και αξίωσον ημάς εν αυτό ενέσεις και δεξολογίας κατά παύστους που χάγει τη δόξη σου. Το μοναδινή σου Υιό, Κύριος σου Χριστόν, Αγίος του Πνεύματος, με επιγνώση και πάση αισθήση, και τους μήνασε εν φόβο σου, των θείων την αφήνει αξίου σου, εκτιμώ, επρεσδέτους την εκκλησία καθόλη την γενέστα, να γεννήσεις τάπτας, άσκητον και γόν και παντός του λαού σου, η αφάτου σου, την λαχμία, τους άγωρων, τους βίες, αγίες και οτό, το Αγίον δόξιμο του σου μόνο και του Ιησού και πάνω των Αγίων. Αμήν. Άρα δε πήλαση άρχοντες ημών και πότε πήλε όλοι Κύριος βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατέος και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο. Αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Άρα και πήλαση άρχοντες ημών και βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατέος και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο. Ούτως εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Άρα τε πήλας οι άρχοντες ημών και πάτε πήλε όλοι εις με βασιλεύς της δόξης. Είσαι τούτος ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος των δυναμέων, αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Ως το άμμος φερεώματος Γελάει, έλα Παναγία. Αυγά καθαρίζει. Τώρα που πάμε έτσι. η εκκλησία ανεδείχθη άπαντας φωταγωγούσα τους πιστούς ενώ εστώτες κραυγάζομεν τους των οίκων στερέωσον Κύριε συμπρίας των χώρων και γίνεις των εφόρων των εσκάτης χρόνης πανέτα αρετής φιλογνήσιων μετάριον τιμήσομεν πιστή ως Θεοθεράποντα Χριστού αναβρίζει γαριάσεις παντοδαπάς της ευλαβώς κραυγάζουσι δόξα το σε δοξάς αντιχριστό δόξα το σε θαυμαστός αντι δόξα το ενεργούντι δια σου βασιλάματα. Το κρασί που έχει μέσα. Ουρανός πολυφωτός, η εκκλησία ανεδείχθη άμμος
δόξα εν υψίστης της Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Δόξα συνοδείξαντι το φως, δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Δόξα συνοδείξαντι το φως, δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Δόξα συνοδείξαντι το φως, δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Δόξα συνοδείξαντι το φως, δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Συνοδείξαντι το φως, δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Δόξα συνοδείξαντι το φως, δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Δόξα συνοδείξαντι το φως, δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Δόξα συνοδείξαντι το φως, δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Δεύτε προσκλήσαμε και προσφέσουμε. Παΐσιου τους Ευαγγελιότατου και Θεοπροβήτου Μητροπολίτου της Αγιωτάτης Μητροπολέως Κλέρου Καλύμνου και Ασυπαλέας υπερτίμου και εξάκουτος ποράδων ίσων ημών δε Πατρός και ποιμενάκου Εκπρόσωπος των εκπαιδευτικών. Δόξα σοι το δείξαντι το φως,
προσκυνήσομεν και προσφέρσομεν το βασιλείο ημών Θεοδεύτε προσκυνήσομεν και προσφέρσομεν Χριστό το βασιλείο ημών Θεοδεύτε προσκυνήσομεν και προσφέρσομεν αυτό Χριστό το βασιλείο και Θεό ημών. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο, Κύριο Θεός που πληρήθη σφόδρα. Εξομολόγηση και με οροπρέπεια για την δύσσονα της απολόμβανας φράσης συμπαθία με ανθρώπους στηρίζει. Πορταστήσω τα ταξίδα του πεδίου, εκέρδεται την Ιβάνα σε ποιή σας. Επληρώθηκε της φύσεως σου, άπλη θάλασσα μεγάλη και ευνήχος. Εκέρδεται τα οδικές σαν έτοιμος να μην πρέπει να μεγάλο. Εκεί πλοία διαπορεύονται δράκους, όπως ανέπραστα σε μπέζιν αυτή. Πάνω το σε πρωτοφός, ειδούν ότι τροφήν αυτόν της έφερα δόντος σου αυτής ηλέξους. Αλήξαντος σου την χείρα, τα σύμπαντα πληστήσονται Χριστοτήτως, αποστρέψαντος δε σου το πρόσωπο, παραθήσονται. Δόξα σοι ο Θεός, αλληλούια. Ανταρέλει στο πνεύμα αυτό και εκλείψουσι και εις το κούν αυτόν επιστρέψουσι. Δόξα σοι ο Θεός, αλληλούια. Εξαποστέλεις το πνεύμα σου και εκκλειστήσονται και αναγγέλεις το πρόσωπο της γης. Δόξα σοι ο Θεός, αλληλούια. Ήτο η δόξα Κυρίου εις τους αιώνας, εμφανθήσεται Κύριος επί της έργης αυτού. Δόξα σοι κι ο Θεός, αλληλούια. Γεννήσε το φωτίζω και στηρίζω, τας και αγιάζον τας ψυχάς ημών. Και το όνομα του και την Κύριε και την ψυχή μου εις το λόγον σου, ύψησε η ψυχή μου επί των Κύριων. Πάλαινε γεννήτω των ναών Σολομών, αλόγων ζών θυσίας και όλα καυτώματα προσέφερε Κύριε. Ότε δεν δόκισας ότι τους τύπους μεν αργήσεν, γνωστήσετε την αλήθεια αναμάκτως θυσίας, τα πέρατα του κόσμου προσφέρει. Άσυνα συμπολιτέοντας εξ εθνών εκκλησίας, άρτη καθισταμένας και πλήξη λαμπαδούσας βάσιμον το Θεό, δύο και εμείς τα παρόντα θυρανήξια, πνευματικός πανίκη ρίσομαι. Φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας επεισάτω Ισραήλ επί στον Κύριο. Έχωνος θεμένη ο Χριστούν αγαπηθεμένιε, προς αγώνας εχώρισας, τούτου την θεότητα μπροστών ασεβόντων. Άκρινος κηρύξας και απελέξας την Θεσσαδράν και ψηλοφόρο πλανήν ενήλθρισας και πόλεο και γέννησεν εις τα θεμελίων ασυστά. Πολιστής ευτυχέστατος και μαρτύρος συνόμιλος. Ότι παρά το Κυρίο το έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσης, και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ εκ πασών των ανομίων αυτών. Στέφος το αμάραντον απολαβώνος περέπαθλον της λαμπράς μαρτυρίας σου. Πάσο φεθεμένιε εκ του στεφοδόνου, ως της εμπαξίως του παραδείσου της χαράς, συν τη συνάθρη σου κατηξίωσεν, εν θα ημών μνημόνευετον σε τιμόντων εκ πιστέως και τούντον το ελέος
τες επτές οικεσίες σου. Καινείτε τον Κύριο πάντα τα έθνη, επενέσατε αυτό πάντες οι λαοί. Σάρκα κατεφρόνησας και ειδονό την παπόλαυση, υλοθέως θεμέλιε, και τρέχομαι τεστικά Θεού μαρτυρίου, μένοντας στο κέβο και αοκίδα οφθαλμός, ούτε καρδία τόσον νόησε, διό καθάπερ έλαφος διψητικός αναζήτησας, τα Χριστό Χρήτω είδατα, τη ευχήση του αίματος. Δόξα και Αγίο Πνεύματι, της κατά σάρκα ηλικίας του Κυρίου συγχαρithμοί ποιόντες, υπάσε τίτριν μάρτυρες μελιτίνης των φαινομένων, την έξιν καταφρονήσαντες και των ειδόλων την σκοτομορφωγάνη γενναίος απελέξαντες μόνον δεσπότη και Θεόν την Παναγία Τριάδαν ανεκηρύσσατε. Ο Θεός την ομολογείτε, ηξιώθητε της δόξης του μαρτυρίου, γενόμενοι των πίστων καύχημα χαρά και καταφύγη. Ως αξιώσατε τρεις μακάριοι στρατιώτε, συγχωρήσεως αμαρτίων και της συμμεθέξεως του ποθήτου παραδείσου ως φιλάδελφοι. Και νικαίοι και εις τους αιώνες των αιώνων αμήν, επί των κόλπων του πατρικών, επαναπαμωμένος λόγε, το πνεύμα σου το Αγίον καταπέμψον. Εν το ναό των εις το όνομα σου, Σοφία ορθή, Ως ιδανόν Αγίας δόξης αθανάτου Πατρός ουρανίου Αγίου Μάκαρος Ιησού Χριστέ, ερχόντες επί την ηλίου της συνειδώντες φως εσπερινών, υμνούμεν Πατέρα Υιόν και Άγιο Πνεύμα Θεόν, άξιος επάστη και ρίσιμνήστε φορές εσύ εν Θεού ζωή να διδούστην ο κόσμος εδοξάζει. εσπέρας προκείμενον, Ευλογείτε τον Κύριον πάντες οι δόλοι Κυρίου. Οι δούλοι ευλογείτε τον Κύριον, πάντες οι δούλοι Κυρίου. Εσχότες εν οικοκύριο εναυλές οίκου Θεού, οι δόλοι ευλογείτε τον Κύριον πάντες οι δόλοι Κυρίου. Έρευτε Σολομών κατά πρόσωπο του δικαστηρίου του Κυρίου, ενώπιον πάση εκκλησίας Ισραήλ, και διαπέτασε τα σχήρας αυτού του ουρανού και είπε: Κύριε ο Θεός Ισραήλ, που και
έστι Θεός. Όσοι εν ουρανό άνω και της γης κάτω, ή ο ουρανός και ο ουρανός του ουρανού που κατησύσε. Πως ο οίκος ούτως οκοδόμησα εν το όνομα σου, πλήν και επιβλέψεις εν την ιδέησή μου. Κύριε ο Θεός Ισραήλ, ακούγεται εις της και της προσευχής, εις ο βούρος σου προσεύχεται ενώπιό σου προς σε σήμερο του είναι εξ οφθαλμού σου ενεργομένου στον οίκον τούτο ημέρας και νυχτός, εις τόπον τούτον ο είπας. Έστε το όνομά μου εκεί. Εις ακούει της προσευχής, εις προσεύχεται ο βούλος σου στον τόπον τούτον ημέρας και νυχτός, και εις ακούστατε εσείς τον βούλο σου και του λαού σου Ισραήλ. Αν προσέψονται εις τον τόπον τούτον, και εσείς ακούσει τον τόπο της κατοικήσεώς σου, εν των ουρανών, και επίσης και ήλαιος εσύ αυτής. Υπομεν πάντες εξ όλης της γης και εξ όλης της διανοίας ημών υπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ο Θεός των πατέρων ημών δεομεθά σε πάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός του δομευέλεος, ο δεομεθά σε πάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Παϊσίου. Και πάσε Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφές των μαρτιών, των δούλων του Θεού πάντων ευτυχών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεμβιούνται την ισοκοινωνία ταύτη, των εννοητών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Επιδεόμεθα υπέρ των μακαρίων και δημοκτητών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης και υπέρ πάντων των προαναβασαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των μεθάδων σεβοσκημένων και πανταχού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ιδεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίου και πασεπτον ναό του, το κοπιόντων ψαλόντων και υπέρ του περιέστοντος λαού, το αποδεχομένου παρασμένα και πλούσιον έλεος. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μεταξίωσον Κύριε δεσπέρα τάφνες καθήνε ημάς, Κύριε Θεός του Πατέρου τιμών και νετών και δοξασμένων το όνομά σου σε αιώνας. Αμήν. Γέννη το Κύριε το Θεός σου θυμάς καφάμε ελπίσαμε φυσέ, τους κοίταξόμε τα δικαιώματά σου, εσύ δεσπιστισόμε τα δικαιώματά σου, σε αγιοποιησόμε τη δικαιωμασή σου. Κύριε το Θεός στον αιώνα, ελογιός σου παρήδης, σύ πρέπει έλεος, σύ πρέπει ύμνος, σύ δοξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νίκαια ή τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσουμε τις μερίδες ημών του Κυρίου. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη της. Κύριε ελέησον. Κύριε πάσαν τελείαν, Αγία ειρηνική και αλαμάκτητον, παρά του Κυρίου ενδυσόμεσα. Κράσου, Κύριε. Αγγέλων ειρήνης πιστών οδηγών, φυλακτών ψυχών μνημονεύσαντες, εαυτούς και ανήλους, και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ, Κύριε. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νικιάη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Τα σκεφαλάς ημών του Κυρίου κλείνομαι. Το κράτος της βασιλείας σου, ευλογημένων και δοξασμένων, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια ή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το πόθο προς Θεό τροφέντε, και τι των μέλλον των επιθυμία της άμεν.
ασθενή. Ετέρης οφθαλμής εωράκατε των παρόντων την κατάσταση και γνώντες ότι σχήμα πασοπάρων βίος και απάτη και ονειράτων ουδεν διενήν όχε την ασάλευτον πατρίδα κληρώνων εις συνεφωνήσατε όθεν πάσα βάσανον καρτερικός υπενεγκόντες τον Στέφανον ηλίφατε του μαρτυρίου και πρεσβεύεται μάρτυρες υπέρ των ψυχονικών. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου δεομεθάσου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Επισκόπου ημών Παϊσίου και πάσε Χριστό ημών αδερφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσακης και εξουσίας εν αυτό και του καταξηράν θάλασσαν και αέραν φιλοχρήστη ημών στρατού και των σωμάτων ασφαλείας. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δουλών του Θεού, των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικίνων και παραπενεργούντων ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων συντροφιτών αναγεννηστών, της Αγίας Εκκλησίας ταύτης και των προσφερόντων στην τα δώρα ταύτα. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ τη διαφυλακτήνε την Αγία Εκκλησία και την ίσον ταύτη και πάσαν πόλη και χώρον από οργή, λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πύρος μαχαίρας, επιδρομής αλοφίλων και φιλίου πονέμου και θνηδίου θανάτου, υπή τέλων ευγενή και διάλαπτων γενέστε, των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέφει και διασκεδάσε πάσαν ορχήν και νόσουν την καθημών κινουμένη, και ρίσαστε ημάς πικημένης δικές αυτού απειλής, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Θεόμεθα επευτής ακούσε Κύριο το Θεό ημών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Αμήν. Επάκουσον ημών ο Θεός σωτηριμόν επί σπάρτων περάτων της γης, δεν θαλάσσι για έλλη μακράν, και ήλαιος γεννημήν δέσποτα, τις αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γά και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και στην δόξα να παίρνουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί, σε αιώνας των αιώνων. Μην πάση. Το πνεύμα της σου. Τας και τώρα σήμων το Κύριο κύτματα Δέσποτα πολύ ελέη Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών της πρεσβείας Παναφράτη και Παλαιόμου σου Αγίας σου Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και ζωοποιού σταύρου προστασίας των τιμίων ευκουρανίων θείων έγκων δυνάμεων σωμάτων ηγεσίας του τιμίων δόξου προφήτου προδρόμου και ορτής του Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καθήκων μαθήρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών Ανθίμου, των Αστυπαλέ και Σαραστέλικα Δήμων, των εναγείς Πατέρων ημών Ιωάννου και Σергίου Επισκόπων Λεωδέγιος Ιωμάρτυρος Ιωνάτου Λεβίου, τον Αγίος Πατρός ημών Νεκτάριο Επισκόπου Απόλλως του Θαυματουργού, των Αγίων και Δικαίων Θεών Πατέρων Ιωακήμ και άλλων συναγίων Διάβολα Τριών Μαρτύρων, ον την μνήμην επιτελούμε και πάνω σου των Αγίων. Επρότευτο πίσον την δέηση δημοδόησεν δυνάμεις του Υιού και μόντων δημοσίευασον ημάς την τελείων τελείως. Αποδείξουν αδειμόν πάντα εχθρών και πολέμησον και στον ημών τη ζωή. Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμο και Ιησούσον ημάς, τους αγαθούς και φιλάνθρωπος και ελέημον Θεός. Και
τους εν τη ερήμο και εξ αυτό πετεξιλίους άνδρες φωτάσας, αυτός ελόγεις τους άρτους τούτους, των σύτων, των ίνων και το έλεον, και με την Αγία Εκκλησία ταύτη, εν την ίσο και πόλη ταύτη, και ένα πάστη καθημάς το Μητροπόλη, στους διορταζόντου και εορταζουσόν την Αγία Νεόκη και Πανηγύρη ταύτη, και προσφερόντων τα δωρατάτα, ψυχούς των χρήσκων των ημών λερίων και υποδεκανησίων, και εις τον κόσμο σου άπαντα, ξαυτόν ελάβεις τους Αγίασον και ευλόγησον, ότι σου ευλογών Αγιάδων και τρέχοντα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και στην δόξα να απέμπω μέσα του σου Πατρί, και το Αγίο Καθόλου στο οποίο σου πνεύμα τη νύν και άη, Ιησούς αιώνας των αιώνων. Λέγει την ευχή, το Χριστάβουλο ευχή. Και αυτή λέγει από την αρχή. Αγίασον Κύριος αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου και τα υπόλοιπα. Και βλέπει από το μέσο του ναού μπροστά στον Θεό. Δεν αναφέρει στον Χριστό, είναι στον Πατέρα αναφέρεται αυτή η ευχή. Ο Πατέρας να αγιάζει τον οίκο τούτο, να τον στερεώσει, να τον δυναμώσει και όλα εκείνα τα οποία έχει η ευχή αυτή. Έτσι πως σήμερα και εγώ θα ήθελα αυτή τη στιγμή να πω ένα ευχαριστώ καταρχάς σαν επίσκοπος, αλλά τα συγχαρητήρια από τον πατέρα Νικόδημο και στους αξίους συνεργάτες του που πραγματικά αυτόν τον ναό του Αγίου Νεκταρίου τον εστερέωσαν ξαναπάλι ούτως ώστε μέσα στον ναό αυτό με αυτή την ευπρέπεια του ναού αυτού δοξολογείται το όνομα του Τραγικού Θεού και προπάντων του Αγίου Νεκταρίου, αυτού του μεγάλου Αγίου της Εκκλησίας μας, του εικόνου Αγίου της Εκκλησίας μας, του μεγάλου Θεολόγου, ο οποίος πραγματικά υπέστη πολλά στη ζωή του. Όμως, ο Άγιος Θεός του αξίωσε να στεφανωθεί το στεφάνι καμπαράνου του δόξου Κυρίου και να γίνει πραγματικά ο Άγιος Θαυματουργός, ο Άγιος Νεκτάριος, ο οποίος παντού τρέχει όταν οι χριστιανοί τον επικαλούνται, αλλά τον πιστεύουν ότι ο Άγιος έχει δύναμη τέτοια από τον Άγιο Θεό να πει θαύματα. Και πόσα θαύματα έχει και κάνει το εμενός ο Άγιος Νεκτάριος. Συγχαρητήρια λοιπόν, πατέρα Νικόδημε, στους συνεργάτες σου, σε όλους αυτούς οι οποίοι μας έφεραν έστω των ομολόγους για αυτό το ωραίο οικοδόμημα του ναού του Αγίου Νεκταρίου. Δεν έχει σημασία το ποσό που θα δώσει κανείς, αγαπητοί μου. Σημασία έχει ότι αυτό που δίνει πιάνει τόπο μες στην Εκκλησία. Η πηγή της σωτηρίας μας. Σήμερα, μάλιστα, αυτήν την Αγία ημέρα εορτάζουν και διάκοντα 3 μάρτυρες Άγιοι, οι οποίοι κατήγονται από τα διόχεια της Συρίας, που εκεί κάτω σήμερα πόλεμος γίνεται, γιατί ο κόσμος δυστυχώς
έχασε τον Θεό του. Ο κόσμος σήμερα δεν ξέρει τι κάνει ο κόσμος. Για ένα κομμάτι χωράφι γης γίνεται πόλεμος, εισοδώνονται νέα παιδιά, νέοι άνθρωποι, ορίστε πάνω και πάνω στην Ρωσία και στο κείμενο το τι γίνεται πόλεμος. Γιατί δεν πιστεύουμε σήμερα οι χριστιανοί. Δεν έχουμε την πίστη εκείνη την οποία είχε και ο Άγιος Θεμέλιος και οι 32 ακόμα μάρτυρες που ήταν μαζί του. Ο Άγιος Θεμέλιος εγγράφει τον Χριστό σε μια δύσκολη εποχή, σε μια εποχή που τα πάνω τάσια τη φοβέρη πράγματι σκλαβιά. Ένας δάσκαλος τότε κατόρθωσε αυτόν τον Θεμέλιο, αυτόν τον νέο νεαρό να το κάνει πραγματικά μαθητή του Χριστού και στα βανιφόρα του Χριστού, και όπως μετά ο Άγιος Θεμέλιος έκανε και τους 32 ακόμα συναδελφούς του. Αυτό θα πει, αγαπητοί μου αδελφοί, αγώνας πνευματικός. Δεν θέλει σήμερα ο Χριστός το αίμα μας, θέλει την ομολογία μας. Να ομολογούμε Πατέρα, Υιό και Άγιο Πνεύμα, και να μουσουν και αγόριστο. Αίμα δεν ζητάει σήμερα ο Χριστός. Αλλά όμως σήμερα φύγαμε από την βάση μας. Φύγαμε από το στάβλο του Κυρίου μας που είναι στο κέντρο του ναού. Φύγαμε από την εκκλησία μας που είναι η μόνη της σωτηρίας. Έξω από την εκκλησία μας, αγαπητοί μου, δεν υπάρχει σωτηρία. Και τα λέω εκκλησία, δεν εννοώ τους τοίχους αυτού του περικαλούς ναού του Αγίου Νεκταρίου. Όταν λέω εκκλησία, είναι όλοι εμείς. Στο κέντρο είναι ο Επίσκοπος, τύπος και θρόνος Χριστού, και μετά ακολουθούν όλοι οι κληρικοί και όλος ο λαός. Γιατί είναι η κληρική, λαϊκή και μοναχή, αυτή είναι η Εκκλησία. Αυτή είναι η Εκκλησία λοιπόν του Χριστού. Εμείς είμαστε η Εκκλησία του Χριστού, όλοι εμείς. Αυτό φύγαμε από τη βάση μας. Και έτσι τα αποτελέσματα ειδού. Λοιμοί, σεισμοί, καταποντισμοί, πόλεμοι. Να βλέπετε, Εύα ονόμασαν αυτή την. Δεν σας πω. Εύα ονόμασαν οι ειδικοί αυτή η καταστροφή που άρχισε από την Ιταλία, πέρασε στην Κέρκυρα, έκανε τόσες δροποντές, η Αθήνα σήμερα χάνεται μέσα στο νερό και όλα αυτά, και η Ρόδος και η Λέρος και η Κάιλος και όλα τα νησιά μας. Γιατί όλα αυτά, γιατί φύγαμε από τη βάση μας. Δεν πιστεύουμε. Ο λαός του στις χείλες είναι με τιμά, η δεκαετία αυτού πόρο απέχει. Πολύ μακριά απέχουμε από την βάση μας, από τον Χριστό μας. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, δεν χρειάζεται να προσέξουμε. Δεν το λέω για μας μόνο, βλέπω που είναι μηχανήματα απέναντί μου. Το κίνημα βγαίνει και από το κίνημα, το απλό στο κίνημα, και θα τα ακούνε και άλλοι. Θα με πάρουν αύριο από το 4 να πούνε σκότη μου, τι είπες εχθές στον Άγιο Νεκτάριο. Θα με ρωτήσουν αμέσως. Είπα 2 λόγια πραγματικά τα οποία τα ζω, πιστεύω και πονώ. Όταν λέγονται για πράγματα πονώ, γιατί όταν βλέπω το λαό μου να είναι μακριά από την βάση του, τι να κάνω εγώ, τι να κάνω. Προσπαθούμε. Και ο κλήρος προσπαθεί, ορίστε. Και όλοι προσπαθούμε. Το θέμα είναι ότι η προσπάθεια όμως να είναι η ειλικρινής προσπάθεια. Και προσπάθεια υπακοής και ειλικρινίας. Και να είναι προσπάθεια η οποία πραγματικά να φαίνεται όπως του Αγίου Θέμελη, το πρόσωπο εκείνου να λάμπει, να φωτοβολεί και να είναι με την τάρπα του πνεύματος Άγιο Πνευματικό. Ο σκοπός μας, αγαπητοί αδελφοί, όπως αυτό που ήρθαμε να αγωνιστούμε, να έχω τον καλό, να γίνουμε κι εμείς Άγιοι. Να μου πείτε, σκότη μου, είναι ποτέ εγώ θα γίνω Άγιος πραγματικά. Ναι, μπορούμε. Γιατί ο Άγιος Θεμέλιος, γιατί και τα 2 άλλοι μάρτυρες, γιατί τόσοι μάρτυρες, γιατί τόσες γυναίκες μάρτυρες όσες και τα υπόλοιπα. Γιατί αυτοί πίστευσαν στον Χριστό. Πραγματικά. Και εμείς λοιπόν πιστεύουμε στον Χριστό, να ήρθουν οι Χριστοφόροι και Θεοφόροι, και τότε πραγματικά μέσα στον ναό του Κυρίου θα απολαμβάνουμε την χάρη του Αγίου Πνεύματος, τα μυστήρια της Εκκλησίας μας, θα γινόμαστε κι εμείς Άγιοι τέλειοι, καθώς και ο Πατήρ ουράνιος Άγιος και τέλος εστί. Συγχαρητήρια κατοικόνιμε, συγχαρητήρια σε όλους που προσέφεραν τον εικουλό τους, και να ξέρετε, επαναλαμβάνω, η σημασία το ποσό, σημασία έχει το ότι 1 ευρώ, να το πούμε έτσι, μπήκε μέσα στην εκκλησία αυτή και για αυτό το θαύμα το οποίο ήταν ερήπιο. Όταν ήρθε εδώ πέρα, το 3 χρόνο, ήταν ερήπιο. Έγινε αυτό το θαύμα και ακόμα δεν έχει στείλει, έγινε πραγματικά να μπαίνουμε μέσα και να αισθανόμεθα
την χάρη του Παναγάλου Θεού. Αμήν. Ευχαριστώ θερμά στα βασιλιάδε πρώτα του Θεού που μας βοήθησε με τις πρεσβείες του Αγίου Νεκταρίου να φτάσουμε σε αυτό το τέλος. Ήδη έχει τελειώσει, υπολείπεται η αυλή έξω, η οποία όμως έχει πολύ δουλειά γιατί λόγω του επικρινούς του εδάφους κάθονται τα μετά από την γάμη, μάλλον πρόκειται εκείνη την εποχή, οπότε τώρα πρέπει να γίνει μια δουλειά σωστή. Όμως, αυτό που έγινε μέχρι σήμερα μου δίνει την ελπίδα ότι γρήγορα θα την τελειώσουμε και την αυλή και θέλω από τα βάθη της ψυχής μου να ευχαριστήσω όσους βοήθησαν. Τώρα δεν είναι η ώρα και η κακοκαιρία αυτή για να πω ορισμένα πράγματα. Επιφυλασσόμεθα το καλοκαίρι που θα είναι και εδώ οι απόδημοι μας, οι οποίοι πάρα πολύ βοήθησαν. Έδειξαν πάντα μεγάλο πραγματικά ενδιαφέρον. Χάρη σε αυτούς έχουμε φτάσει σε αυτό το τέλος. Και αυτό φαίνεται από τους αποδήμους της ΛΕΡ. Σας το λέγω με καρδιά. Είναι αλήθεια ότι εμάς, ο Σύλλογος τουλάχιστον της Ανατολικής, κάθε χρόνο βοηθάει το γεροκομείο μας στο θέμα του πετρελαίου πολύ καλά. Τους ευχαριστούμε και γι' αυτό λοιπόν. Αλλά ευχαριστώ και όλους τους ανθρώπους οι οποίοι και δούλεψαν εδώ χωρίς να πληρωθούν, απλοκερδώς, και έδωσαν έστω και €1 για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Και πάτε, ευχαριστώ πιο πολύ εσάς με αυτόν τον καιρό. Ήρθατε από την κάρτα. Για μένα ήρθα εγώ σε εσάς και οι δήμαρχοι που κάθε μέρα πήρες τηλέφωνο και μέχρι κάτω και όταν λόγω γύριζε πάνω, αλλά δεν μου αφήνει υποχρεώσεις κανείς, σας λέω καθαρά. Αυτό είναι το πίσω προς κάτω, θα κάνει αυτές οι ερωτήσεις με επίσκοπους, θα γίνει όλα τις επίσκοπους του ζωής, αλλά θα γίνει πιο λίγο το πλέον. Των μαρτύρων, ως τεφοδότης Χριστός ως περικολούθησαν, οι εκουσίους φαγής και ως πρόβατα όνομα, εντύχθησαν πάντες βασιλείαν άφαρτον με μυθόχοντες θερμός, όθεν ειδωνών φαινομένων, δελεάς αφορέτης εκφυγόντες, έτοχινες φώτους οι ανεδείχθησαν. Δικαίως ασφήνης ανθής, οικαίως οικέντος, οι εντών ημάνων πληθυντήσαντες. Είχαμε ετοιμάσει μια δεξίωση, αλλά το καιρό μας τα χάλασε. Γι' αυτό παρακαλώ λίγοι να μένετε από εκεί στο κερί, να γερνιέστε και να φεύγετε. Εντάξει, όχι όλοι μαζί, γιατί έχουμε πολύ κορονοϊό. Λίγα λεπτά καθόλου. Όλοι επεκείμενοι της ηλικίας κυριώντας εις άριθμοι, ζωή χώρων θάνατον της ζωής της Ο άνθρωπε γενογένος αντίπαλεου και ψυχής εόρταζε τα εγγενεία. Έως καιρός ο βίος εγγενίζες τους η πάσης πολιτείας οδός, τα αρχαία παρήλθεν είδου γέγονε τα πάντα κενά. Τούτο τη εορτή καρποφόρησον την καλήν αλλίωσιν αλλιούμενον. Ούτως εγγενίζεται άνθρωπος, ούτε τιμάται των εγγενείων ημέρων. Νίνα πολύ στον δούλο σου δέστο, κατορήμα σου εν ειρήνη, και ο γνωσιός σου. Δεν πάει να δόξα λαού σου Ισραήλ. Σχολάει και δέσποτα. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός. Αφού βλέπουν να κάνουν μια δουλειά, δεν φωνάζουν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και Νύχτα και Άγιος αιώνας. Τον αιώνα αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς και λίλας αυτής του δεύτερος χωρίς του Κύριου και Άγιε Κρίστης ευκαιρίες. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι. Ελεύθερη Δία σου βασιλιάνα, Δίας όλεως των της πολίτης, είσαι μέλιος λίθος υπάρχει, ο δεσπότης Ιησούς Διονύθρισσας, καταφρονήσας παρόταν θεμενίε, και μη κτηνήσας ειδόλων ασέβεια, ο τεμπρός βέβαια υπέρ του πιστοτισμόντος και γεραίνον κρυφόθον τη μνήμη σου και την Κύριε στους αιώνας των αιώνων αμήν. ως του Άγιος Περαιώματος την ευπρέπεια Και την κάτωση να πέδειξας ωραιότητα του Αγίου Σκηνόματος της δόξης του Κύριε, κρεβδαίωσον αυτόν εις αιώνα αιώνος και πρότεξε ημός εσεν αυτόν απαστός και προσταγωμένος στη δεήση. Δεσμίες εις Θεοτόκου
η πάντων ζωή και Ανάσταση. Κυρίου δεηθόμες. Ευλογία Κυρίου και έλεος έρθει εφ' εμάς, η αυτού Θεία χάρη και τροπία πάνω τότε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός επίσημον, δόξα σε Χριστός αληθινός Θεός ημών της πρεσβείας Παναχράντου και Πανόμαγίας αυτού Μητρός. Δυνάμει τους ελληνικές οποίους σταύρων προστασίες των τιμίων εμπορανίων και Αγίων δυνάμεων ασωμάτων. Ηγεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και δοξίστου Ιωάννου των Αγίων ενδόξων και πανεπίμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και κανονικών μαρτύρων των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, των Αγίων και δικαίων θεοπατώρων Ιωακήμ και Άστον Αγίων Πατρός ημών Νεκτάρια Επισκόπων Ταπόλους του Θεοπατρού και των Αγίων Τριάποντα τριών μαρτύρων. Τι είναι δε? Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευκόντου Αγίου Πατρί ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.